Γεια σας. Όλα είναι θέμα έκθεσης. Σήμερα λοιπόν το θέμα μας είναι ορισμοί ενιών. Ποιο ακριβώς θέμα αφορά αυτό? Στην ουσία τη γλώσσα. Γιατί όταν ξέρουμε το περιεχόμενο των λέξεων, την πραγματική του σημασία, την έννοια τους λοιπόν, τότε οι λέξεις δεν είναι κούφιες, υπάρχει και ένα κείμενο που ονομάζεται έτσι κούφιες λέξεις, και οι άνθρωποι αποφεύγουν να εννοούν ό,τι θέλει ο καθένας, αυτό συνιστά το φαινόμενο του υποκειμενισμού της εποχής μας, και αποφεύγουν να μπερδεύονται και να συγχέουν τους όρους μεταξύ τους, χωρίς να ξέρουν ουσιαστικά τι λένε και τι εννοούν, που αυτό συνιστά το φαινόμενο της ιδεολογικής σύγχυσης της εποχής μας. Οπότε, μας χρειάζεται να ξέρουμε λοιπόν το περιεχόμενο για να μπορούμε να προσδιορίσουμε όλα τα υπόλοιπα που θα μας ρωτήσουν. Είναι σαν να έχουμε ένα οικοδόμημα και έχουμε τη βάση, όπως έχω ξαναπεί, για να μπορεί εκεί πάνω να χτιστεί κάθε σκέψη. Εάν ο μαθητής δεν γνωρίζει τις έννοιες, δεν μπορεί να καταλάβει, γενικότερα δεν έχει υπόψη του τι σημαίνουν οι έννοιες, δεν μπορεί να καταλάβει συνολικά το νόημα ενός κειμένου, κατ' επέκταση δεν μπορεί να κάνει περίληψη, δεν μπορεί να απαντήσει μετά σε ένα ερώτημα κατανόησης του κειμένου και δεν μπορεί πάρα πολλές φορές να αντιληφθεί το θέμα της έκθεσης, το βασικό ερώτημα που καλείται να γράψει λοιπόν, να παραγάγει λόγο, και κατ' επέκταση, μοιραία, πέφτει εκτός θέματος και η επιχειρηματολογία του είναι ελλειπής ή προβληματική, λανθασμένη, εφόσον έχει καταλάβει κάτι άλλο. Αυτό τώρα αφορά μόνο τους μαθητές? Όχι. Αφορά και εμάς. Όταν και εμείς δεν αντιλαμβανόμαστε τις έννοιες, έχουμε παρόμοιες δυσκολίες, ούτε εμείς μπορούμε να καταλάβουμε ένα κείμενο, ούτε μπορούμε να παρακολουθήσουμε μία ομιλία, μία συζήτηση, δεν μπορούμε και εμείς να επικοινωνήσουμε, δεν μπορούμε να αντιληφθούμε τα πράγματα γύρω μας, δεν μπορούμε να ορίσουμε και την ίδια μας τη ζωή, θα έλεγα. Αποπροσανατολιζόμαστε, γινόμαστε εύκολα θύματα χειραγώγησης και εκμετάλλευσης του κάθε επιτίδιου και με άλλα λόγια εμείς πέφτουμε εκτός επικοινωνίας, εκτός νοήματος ζωής, εκτός εαυτού. Μας αφορά λοιπόν άμεσα, όλους μας αυτό. Εδώ λοιπόν θέλω να σας τονίσω ότι οι εξουσίες που ξέρουν πάντα πιο καλά από εμάς τα πράγματα, όλες οι δικτατορίες, τα ολοκληρωτικά καθεστώτα, κατ' επέκταση λοιπόν οι εξουσίες, έτσι όπως το είπα, όταν μετατρέπουν τον πολιτικό λόγο, το γνήσιο πολιτικό λόγο, δημοκρατικό, σε προπαγανδιστικό, η κέρια τακτική για να το καταφέρουν αυτό, υψής της σημασίας τακτική, η πιο σημαντική δηλαδή, είναι η αλλίωση των ενιών. Στηρίζονται πάνω σε αυτό, στην αλλίωση του νοήματος των λέξεων. Ποιων λέξεων, ποιων ενιών? Τραπέζι, πάτωμα, γραφείο? Όχι. Οι υψηλές έννοιες που παίζουν ρόλο για τη ζωή μας και για την ποιότητα της ζωής μας. Ελευθερία, πρόοδος, ανάπτυξη, οικονομική ανάπτυξη, ευημερία, λαός, έθνος, εθνική σωτηρία, τι άλλο να θυμηθώ, ειρήνη, δημοκρατία, να ακούγονται αυτές τις έννοιες. Τάξης και ηθική, που έλεγε και ο Αυλωνίτης, πατρίς, θρησκεία, οικογένεια. Λέω γνώριμες έννοιες. Σε αυτές στηρίζονται για να μπορέσουν λοιπόν να καταφέρουν το σκοπό τους που είναι να μας χειραγωγήσουν. Αν πάρετε να διαβάσετε τους λόγους του Χίτλερ, μιλάει μέσα για ευγένεια, για ήθος, για αξιοκρατία, για πολιτισμό. Και λες τι έγινε ρε παιδιά τώρα, ποιος τα λέει όλα αυτά? Αυτά εντωμεταξύ που σας λέω αυτή τη στιγμή υπάρχουν όλα μέσα στο βιβλίο της Τρίτης Λυκείου.
το σχολικό βιβλίο της Τρίτης Λυκείου. Για να καταλάβουμε δηλαδή ότι διδάσκονται στα παιδιά, άσχετα αν δεν διδάσκονται. Επίσης λοιπόν και στη δική μας περίπτωση, να πάρουμε τη δική μας κούτα, μην πάμε στο Χίτλερ, το έθεσε υπέροχα ο Σεφέρης στο ποίημά του, λέω τους στίχους, Ελλάς πυρ, Ελλήνων πυρ, Χριστιανών πυρ. 3 λέξεις. Γιατί τις σκοτώσατε? Και είναι σκοτωμένες οι λέξεις γιατί στην ουσία δεν απηχούν το περιεχόμενό τους. Η Ελλάδα παραπέμπει στο φως, στον πολιτισμό, στην ανάπτυξη, στη δημοκρατία και τη χρησιμοποιεί λοιπόν ως λέξη η Χούντα, ακριβώς γιατί είμαστε συνδεδεμένοι απόλυτα με την πατρίδα μας, για να συνδεθούμε και με το ολοκληρωτικό καθεστώς, να γίνει αυτή η σύνδεση. Ελλήνων που ανήκει στους Έλληνες. Όχι, δεν ανήκει στους Έλληνες. Ανήκει μόνο στους ομοειδεάτες. Γιατί όλοι οι άλλοι δημοκράτες ήταν σε φυλακές και εξορίες. Χριστιανών, η έννοια του χριστιανού, κατεξοχήν ο Χριστός τέλος πάντων, δίδαξε αγάπη, καλοσύνη, συγχώρεση. Καμία σχέση. Κοιτάξτε λοιπόν γιατί είναι σκοτωμένες οι λέξεις. Τώρα βέβαια δεν χρειάζεται να πάμε και πίσω, δηλαδή μπορούμε να πάμε στο σήμερα και να δούμε κάθε πολιτικό λόγο τι λέξεις σε κάθε πολιτικό λόγο τι λέξεις χρησιμοποιούνται και στις προεκλογικές περιόδους και στις προγραμματικές δηλώσεις τους κάθε φορά και σε όλα τα λογίδρια υποσχεσιολογίας και να δούμε λιγάκι έτσι αν τις εννοούν πραγματικά αυτές τις λέξεις και αν τηρούνται. Δείτε λοιπόν πόσο εύκολο είναι, κοιτάξτε ότι όλο το σύστημα στηρίζεται στην έννοια της αλλαγής του περιεχομένου των λέξεων και όταν εμείς γνωρίζουμε πραγματικά τι σημαίνουν αυτές, δεν μπορούμε να πιαστούμε κορόιδα. Όχι μόνο εκεί, γενικότερα στη ζωή μας. Σε οτιδήποτε μας λέει ένας άνθρωπος, θα έχουμε τη δυνατότητα να καταλάβουμε αν είναι αυτή η έννοια, αν το εννοεί ή δεν θα έπρεπε να την πιάνει καν τη λέξη στο στόμα του. Ας πάω σε συγκεκριμένα παραδείγματα που έχουν πέσει στο μάθημα της έκθεσης. Και θα πάμε και σε έννοιες που μας ενδιαφέρουν και εμάς λίγο περισσότερο. Ένα τέτοιο παράδειγμα είναι η γλώσσα. Εάν ας πούμε πέφτει θέμα έκθεσης για τη γλώσσα και κάποιος την έχει συνδεδεμένα στο μυαλό του με το βασικό ρόλο που επιτελεί η γλώσσα που είναι η επικοινωνία, τότε δεν θα πάει να γράψει σε ένα ερώτημα που θα του λένε πες μου την αξία της γλώσσας, τα θετικά για τη γλώσσα, αλλά θα γράψει για την επικοινωνία. Άρα είναι εκτός θέματος. Εδώ πέρα λοιπόν έχει κάνει ένα λογικό άλμα η σκέψη, γιατί η γλώσσα λογαριάζεται πρώτα ως ενδιάθετος λόγος, δηλαδή είναι ταυτισμένη με τη σκέψη. Υπάρχει πρώτα μέσα μας και μετά εκφράζεται, εκφράσω, που σημαίνει ομιλώ, λέγω, εξηγώ και βγαίνει προς τα έξω, αν βγει. Γιατί πόσες φορές ας πούμε κάνω εσωτερικό διάλογο, σχεδιάζω, βάζω μπροστά τα όνειρά μου, προσεύχομαι, σκέφτομαι, κάνω τους συλλογισμούς μου. Μπορεί και να μην εκφραστούν όλα αυτά, κάποια θα εκφραστούν. Άρα μία από τις λειτουργίες της γλώσσας είναι η επικοινωνία. Σε μια τέτοια περίπτωση λοιπόν το επιχείρημα που είπαμε λίγο πριν με τις υψηλές έννοιες, ποια είναι τα θετικά της γλώσσας και τα θετικά είναι ότι εμβαθύνουμε στις αξίες και προσανατολιζόμαστε σύμφωνα με αυτές και με τις αρετές και δεν πέφτουμε θύματα εκμετάλλευσης, άρα λοιπόν μπορούμε να έχουμε την ελευθερία μας, δεν θα υπήρχε ως επιχείρημα γιατί κάποιος σκέφτεται την επικοινωνία. Πάω μετά σε ένα άλλο παράδειγμα που είναι η παράδοση. Τι ακριβώς σκεφτόμαστε, ας πούμε, με την έννοια της παράδοσης. Είναι λιγάκι πιο αστείο αυτό που θα πω τώρα, απλά για να το καταλάβουμε. Αν κάποιος την έχει συνδέσει με το αρνάκι στη σούβλα και με τη φουστανέλα, στο ερώτημα γιατί ο άνθρωπος απομακρύνεται από την παράδοση, τι ακριβώς θα πάει να γράψει. Γιατί έχει φτάσει, ας πούμε, το αρνάκι 15 ευρώ το κιλό και δεν συμφέρει η φουστανέλα γιατί έχει δεν ξέρω πόσα μέτρα ύφασμα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι δεν μπορείς να αντιμετωπίσεις το θέμα αυτό. Σε εμάς να θυμηθώ, στη δική μου χρονιά εντωμεταξύ, να θυμηθώ ότι είχε πέσει ένα απόσπασμα από το Μακρυγιάννη και μίλαγε μέσα για αγάλματα και κούρους.
τα οποία αγάλματα παραπέμπουν στην έννοια του πολιτισμού. Ο πολιτισμός είναι μια ευρύτερη έννοια και η παράδοση είναι υποσύνολο. Εκεί υπήρχε μια ιδιαιτερότητα στο θέμα, δεν υπονόταν καθόλου η έννοια πολιτισμός. Έπρεπε δηλαδή το μαθητής να καταλάβει μόνος του ότι εφόσον μιλάγαμε για αγάλματα και μετά τα ερωτήματα ήταν σχετικά, δεν ήταν μνημεία το θέμα, ήταν ο πολιτισμός. Έπρεπε να γράψουμε γι' αυτόν. Όσα παιδιά γράψανε για την παράδοση, πέσανε εκτός θέματος και ήταν κάτω από τη βάση. Και εγώ πολλές φορές λέω στα παιδιά, κάνω ένα τεστάκι, λέω παιδιά χωρίστε το τετράδιο, ας πούμε, μια σελίδα σε 2 στήλες, μία γράψτε παράδοση, ας πούμε, η άλλη πολιτισμός, και αρχίζω και λέω λέξεις και λέω εσείς θα τις βάζετε ανάλογα ή από εδώ ή από εκεί στη στήλη. Και λέω, ας πούμε, εγώ Παρθενώνας, Βυζαντινή Εκκλησία, Ζυμωτό ψωμί, Καραγκούνα, Αφροδίτη της Μήλου, Πεάνας, Αρχαία Τραγωδία, για να τις βάλουν από εδώ, από εκεί. Το κουτρούλιο γάμος, αυτό έχω να πω μονάχα. Είχε πέσει άλλο ένα θέμα στο παρελθόν, για να σας δείξω το λάθος, ας πούμε, που ήταν η μίμηση. Η μίμηση μπορεί να είναι θετική, όταν το πρότυπο το οποίο υιοθετούμε στοιχεία είναι θετικό και η υιοθέτηση αυτή είναι δημιουργική, είναι ελεύθερη, προσαρμόζω στοιχεία στην προσωπικότητά μου. Η μίμηση μπορεί να είναι και αρνητική, γι' αυτό λέμε και παράδειγμα προς μίμηση. Η μίμηση μπορεί να είναι και αρνητική όταν το πρότυπο είναι λανθασμένο και όταν γίνεται δουλική αντιγραφή με έναν τρόπο των στοιχείων. Οπότε εκεί πέρα δεν κερδίζω τίποτα ως άνθρωπος και προσωπικότητα. Αυτό είναι και το φαινόμενο του μιμητισμού. Ωραία, ζήτα για συνέπειες. Οι μαθητές δεν γράψανε θετικά, αρνητικά όσο όφυλαν. Έγραψαν, γιατί μέσα στο μυαλό τους η μίμηση ήταν μόνο αρνητικό, ήταν ο μιμητισμός. Έγραψαν μόνο αρνητικά. Πάει αυτό. Άλλο παράδειγμα. Διασκέδαση, ψυχαγωγία. Εάν ανοίξουμε το λεξικό, αυτές τις 2 έννοιες τις έχει συνώνυμες. Εμείς τα κείμενα που συναντάμε και που οι περισσότεροι συγγραφείς θέλουν να αναλύσουν αυτό το θέμα της ενασχόλησης του ανθρώπου με διάφορα πράγματα στον ελεύθερο χρόνο, αυτές οι 2 έννοιες είναι αντίθετες. Εάν δηλαδή η ενασχόληση είναι δημιουργική και με έναν τρόπο σωστή, είναι η ψυχαγωγία. Εάν είναι λανθασμένη, είναι η διασκέδαση. Δείτε τώρα, η διασκέδαση βγαίνει από το διασκεδάνημι που σημαίνει διασκορπίζω. Άρα λοιπόν τι σημαίνει? Σκορπίζω τις έγνοιες, τα προβλήματά μου, τα άγχη μου, ό,τι με απασχολεί. Τέλος και τον εαυτό μου τον ίδιο, το σκορπίζω, προκειμένου να ξεχαστώ, προκειμένου να ξεφύγω. Άρα λοιπόν η διασκέδαση είναι συνώνυμη με την εκφόρτιση, την εκτόνωση. Ενώ η ψυχαγωγία, το λέει η λέξη, είναι αγωγή της ψυχής. Που σημαίνει ότι με ό,τι και αν έχω επιλέξει να ασχολούμαι στον ελεύθερο χρόνο, είναι κάτι που με διδάσκει, με αναβαθμίζει, με απελευθερώνει, με γεμίζει. Και από εκεί λοιπόν και το γεμίζω μπαταρίες. Άρα στη μία περίπτωση είμαστε γεμάτοι με αρνητικά συναισθήματα και πάμε να αδειάσουμε για να απελευθερωθούμε. Έτσι, και αυτή είναι η εκτόνωση που λέμε με αυτή την έννοια. Άλλωστε μιλάμε πολύ συχνά για χάσιμο χρόνο, για σκόρπισμα χρόνου. Και στην άλλη περίπτωση έχω αδειάσει από τα καλά μου στοιχεία και πάω και ξαναγεμίζω. Άλλο παράδειγμα. Παιδεία, εκπαίδευση. Η παιδεία είναι μια ευρύτερη έννοια, η εκπαίδευση είναι πάλι υποσύνολο της παιδείας. Τι είναι η παιδεία? Η παιδεία είναι η γενικότερη καλλιέργεια του ανθρώπου σε όλους τους τομείς, σε όλα τα επίπεδα, πνευματικό, ψυχικό, ηθικό, κοινωνικό, ώστε ο άνθρωπος να γίνει μια αυτόνομη, ολοκληρωμένη προσωπικότητα και να είναι ελεύθερος. Τι είναι η εκπαίδευση? Κάτι πιο συγκεκριμένο και ειδικό. Είναι η συστηματική μετάδοση γνώσεων, ώστε οι κλίσεις και οι δυνατότητες ενός ανθρώπου να μετατραπούν σε ικανότητες. Ένας άνθρωπος έχει τη δυνατότητα να σκέφτεται και με την κατάλληλη γνώση γίνεται ικανός να λύνει ασκήσεις μαθηματικών φυσικής.
Έχει την κλίση να πιάνουν τα χέρια του, να φτιάχνουν διάφορα πράγματα και με την κατάλληλη γνώση γίνεται τεχνικός, γίνεται χτίστης, γίνεται μηχανικός, γίνεται έτσι κάτι από όλα αυτά. Εκπαίδευση, με αυτήν την έννοια παίρνουν και τα ζώα. Δεν τους δίνω βέβαια συστηματικά και οργανωμένα γνώσεις, αλλά τους δίνω ερεθίσματα. Δηλαδή, ο σκύλος από τη φύση του έχει τη δυνατότητα να μυρίζει, έχει την όσφρηση. Συστηματικά λοιπόν του δίνω τα ερεθίσματα που χρειάζεται για να μπορεί ας πούμε να βρίσκει έτσι και να εντοπίζει τρούφες στο βουνό ή να εντοπίζει ναρκωτικά. Το δελφίνι έχει από μόνο του στη φύση του τη δυνατότητα να βγαίνει από το νερό και να κάνει άλματα και εγώ του δίνω ερεθίσματα ώστε συστηματικά να περνάει μέσα από ένα στεφάνι. Αυτή είναι η διαφορά λοιπόν στην έννοια, ότι η εκπαίδευση παίρνουν και τα ζώα. Παιδεία παίρνει μόνο ο άνθρωπος, γιατί μόνο ο άνθρωπος μπορεί να είναι ελεύθερος. Και μιας που λέω λοιπόν τη λέξη ελεύθερος, ας ασχοληθούμε και με αυτή. Μας ενδιαφέρει λοιπόν έτσι στην ζωή μας, στην καθημερινότητά μας. Τι ακριβώς είναι ελευθερία? Δείτε πόσες φορές τώρα την έχουμε συνδέσει με την ασυδοσία. Διότι αν τώρα λοιπόν κάποιος έχει βάλει στο μυαλό του ότι η ελευθερία είναι κάνω ό,τι θέλω, ό,τι μου έρχεται στο κεφάλι, έτσι, ό,τι μου καπνίσει, όπως λέμε, είναι βέβαιο ότι παραβιάζει δικαιώματα άλλων και είναι βέβαιο ότι αυτό έχει μετατραπεί σε σκλαβιά και για τον ίδιο και δεν το έχει καταλάβει. Δηλαδή γνωρίζουμε ότι η ελευθερία μας τελειώνει εκεί που αρχίζει του άλλου, ότι υπάρχουν όρια και πρέπει να υπάρχει πειθαρχία για να είναι πραγματική ελευθερία. Δεν είναι κάνω ό,τι θέλω. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν που ο άνθρωπος νομίζει ότι είναι η εκπλήρωση των επιθυμιών του, που επιθυμίες είναι σαν τη λερναία ύδρα, πας να ικανοποιήσεις μία και έχουν γεννηθεί άλλες 1000. Εάν νομίζει λοιπόν ότι η ελευθερία είναι αυτό ή η ικανοποίηση των υλικών αναγκών του, βάζω εισαγωγικά γιατί δεν είναι πραγματικές ανάγκες, είναι πλαστές, τότε βρίσκεται σε μία από τις μεγαλύτερες φυλακές του ανθρώπου και είναι η φυλακή του ίδιου του εαυτού, των παθών και των ενστίκτων του. Πάμε σε μία άλλη έννοια. Επίσης σημαντική, μας καίει και μας τσουρουφλάει, είναι η έννοια της επιτυχίας. Τι είναι επιτυχία? Θα πει κάποιος απλά είναι η επίτευξη των στόχων. Ωραία. Αλλά ποιους στόχους έχουμε βάλει τώρα μπροστά μας για να νιώσουμε το συναίσθημα της επιτυχίας? Η σύγχρονη μορφή προπαγάνδας, η διαφήμιση, ως επιτυχία, το ξέρουμε καλά, μας έχει βάλει το χρήμα, την ικανοποίηση λοιπόν αυτών των υλικών αναγκών και το να μπορέσουμε να έχουμε ομορφιά, φήμη, δόξα, οτιδήποτε εξωτερικό. Δεν είναι πραγματική επιτυχία αυτό, γιατί αυτό πάλι έχεις μπει σε ένα φαύλο κύκλο και αυτό έχει μέσα πολύ άγχος, πολύ αγωνία, πολύ φόβο. Οι στόχοι λοιπόν που πρέπει να μπουν τώρα στην επιτυχία, για να είναι πραγματική επιτυχία, είναι εσωτερικοί. Έχουν να κάνουν με την ανάπτυξη του εαυτού, με την προσφορά μας στο κοινωνικό σύνολο, που είναι, γιατί είναι κοινωνικό ο άνθρωπος, πολύ σημαντικό αυτό για να έχει την αίσθηση της επιτυχίας, και με την καλλιέργεια σχέσεων. Αυτό είναι επιτυχία. Και είπα άλλη μία μαγική λέξη. Σχέση. Τι είναι η σχέση ΟΕΟ? Λοιπόν, εδώ θα πούμε πάλι άλλο έναν ορισμό, γιατί σχέση είναι επικοινωνία, είναι σύνδεση, είναι αμοιβαίο μοίρασμα σκέψεων, συναισθημάτων, εμπειριών, για να υπάρξει ένας κοινός χώρος συνύπαρξης, σύνδεσης, κατανόησης, εμπιστοσύνης και τέλος προσωπικής ανάπτυξης και καλλιέργειας. Αυτό είναι σχέση. Ο καθένας λοιπόν μπορεί αν θέλει να βάζει οποιοδήποτε επίθετο θέλει μπροστά, αλλά πρέπει να αντιλαμβάνεται τι είναι σχέση. Γιατί έχει ξεχαστεί και αυτό στην εποχή μας.
Θα πω άλλο ένα παράδειγμα για να κλείσω με ένα ποίημα. Συναντάμε πολύ συχνά τη λέξη ομορφιά. Και μορφή. Και λέω στα παιδιά τι είναι ομορφιά. Εκεί τίθεται πολύ συχνά, όπως και με τις προηγούμενες έννοιες, ένα πολύ μεγάλο λάθος, ότι είναι υποκειμενικό. Ναι, υποκειμενική διάσταση μπορεί να υπάρχει, αλλά δεν είναι δυνατόν να ανοίξει ένα λεξικό και να σου πει δεν ορίζουμε την έννοια, δεν γίνεται ό,τι νομίζει ο καθένας, είναι υποκειμενικό. Υπάρχει ένας ορισμός. Αυτό πάμε να δούμε εδώ. Να πω επίσης όλο αυτό που συζητάμε τώρα, ότι ο Σωκράτης ήταν επανάσταση πάνω σε αυτό το θέμα. Γιατί απέναντι στους σοφιστές που παρουσίασαν το μαύρο άσπρο και το άσπρο μαύρο και όλα άλλασαν και γίνονταν κατά το δοκούν, έρχεται ο Σωκράτης και λέει: παιδιά, ένα λεπτό λιγάκι, να δούμε τι σημαίνει κάθε έννοια. Περιμένετε λιγάκι, να βάλουμε μία τάξη. Οπότε αυτό με έναν τρόπο συζητάμε τώρα εδώ πέρα, ότι πρέπει να γνωρίζουμε λίγο τις έννοιες. Μπορεί λοιπόν ο καθένας να του αρέσουν διαφορετικά πράγματα, αλλά υπάρχει ορισμός για την ομορφιά, το ωραίο, την αισθητική. Το ωραίο λοιπόν που βγαίνει αντίστοιχα τη μαγική γλώσσα μας πραγματικά, βγαίνει από τη λέξη ώρα. Τι σημαίνει αυτό? Είναι οτιδήποτε είναι στην ώρα του. Ούτε πρόημο, ούτε όψιμο. Στην ώρα του. Σημαίνει λοιπόν ότι υπάρχει μέτρο, υπάρχει ισορροπία, υπάρχει αρμονία. Όμορφο είναι κάθε τι που έχει μέσα του αυτά τα γνωρίσματα. Μου λένε πολλές φορές τα παιδιά, όμορφο είναι κάτι που σε ευχαριστεί και νιώθεις γαλήνη κλπ. Όχι, δεν μπορείς να προσδιορίσεις μία έννοια με τις συνέπειες. Γιατί λέω παιδιά, κάποιον τον ευχαριστεί ας πούμε το τσιγάρο, τον ευχαριστεί να πηγαίνει να βιάζει, τον ευχαριστεί να ταψεί γαλακτομπούρικο. Δεν θα πείτε αυτό ας πούμε ότι είναι ωραίο. Δεν γίνεται. Πρέπει να δούμε τι εμπεριέχει μέσα η έννοια του. Η έννοια που όλοι συμφωνούμε δηλαδή ότι εκεί υπάρχει ομορφιά είναι η φύση. Τι έχει φύση λοιπόν? Έχει το μέτρο, έχει την αρμονία, έχει το ρυθμό. Πόσο σημαντικό τώρα είναι αυτό όταν θα συναντήσω κείμενο π.χ. Το απόφθημα του Ντοστογεύσκη «Η ομορφιά θα σώσει τον κόσμο» και πρέπει να ξέρει κάποιος τι εννοούμε. Τι εννοούμε, θα πάει το μυαλό του ας πούμε σε ένα όμορφο, δεν ξέρω, αντικείμενο, σε μια όμορφη γυναίκα, πού θα πάει το μυαλό του? Είναι λοιπόν το μέτρο, είναι ακριβώς αυτές οι έννοιες. Και γι' αυτό το πράγμα λέμε επίσης, δείτε στη γλώσσα μας, έκανε μια όμορφη πράξη. Τι εννοούμε? Είχε μέσα μέτρο, είχε αρετή, ήταν ανθρώπινη. Με τον ίδιο τρόπο ορίζει ο Αριστοτέλης τις αρετές. Είναι τα χαρακτηριστικά εκείνα του ανθρώπου που βρίσκονται στη χρυσή τομή, στο μέτρο. Εάν ξεφύγει λίγο πάνω και λίγο κάτω, είναι ελάττωμα. Και αυτό δεν έρχεται έτοιμο από τη φύση, αυτό που λέγαμε. Πρέπει εμείς να το βρούμε και να το φτιάξουμε. Πού είναι το μέτρο? Αυτό λοιπόν τώρα είχε μπει ακόμα και σε θέμα έκθεσης και έλεγε βρείτε τη σχέση μεταξύ της ποιότητας και συχνότητας του γέλιου, το θέμα ήταν για το γέλιο, με την κριτική, την ευαισθησία και την αισθητική. Τι θα καταλάβει κάποιος, ας πούμε, όταν του λέει να βρει τη σχέση? Καλά, δεν βρίσκει καν τη σχέση, αλλά δεν πειράζει τώρα. Θα το πούμε άλλη φορά αυτό. Τι θα καταλάβει όταν του λέει βρες τη σχέση του γέλιου με την αισθητική? Σε σχέση με το μέτρο και την ηθική. Στο να μην γελάμε με τον εξευτελισμό του άλλου και τη μείωσή του. Αυτό ήθελε το θέμα. Και θα κλείσω με ένα ποίημα της Κικής Δημουλά. Προφυλάξεις, λέγεται. Όταν βρέχει, δεν παίρνω ομπρέλα. Το θεωρώ δειλία να προφυλάσσομαι από το ξεκάθαρο. Όταν δεν βρέχει, όσο κι αν ευτυχεί ο ουρανός, όσο κι αν τον πιστεύω, ανοίγω την ομπρέλα μου. Δεν είναι ξεκάθαρη καιρική συνθήκη η ευτυχία. Τι μας λέει? Η λύπη είναι ξεκάθαρη. Ό,τι κι αν σε κάνει να πονάς, είτε είναι πραγματικό είτε του μυαλού σου, πρέπει να το βιώσεις, να το ζήσεις, να περάσεις μέσα από αυτό, να το παρατηρήσεις, να δεις τι είναι. Είναι δειλία, λοιπόν, να προφυλακτείς, χωρίς προφυλάξεις. Το ζούμε. Αλλά η ευτυχία δεν είναι ξεκάθαρη καιρική συνθήκη.
Γιατί μήπως ευτυχία ονομάζεις άλλη μία ικανοποίηση επιθυμίας. Μήπως η ευτυχία σου είναι από μία άλλη ακόμα ύψωση του εγώ σου. Μήπως η ευτυχία σου είναι ικανοποίηση επίσης της ματαιοδοξίας και της απληστίας σου. Και μήπως αυτή η φοβερή σου ευτυχία σε φέρνει ένα βήμα πιο κοντά στην αλαζονία και στην ύβρι. Πάρε ομπρέλα. Όλα είναι θέμα έκθεσης. Γεια σας.